είναι ακόμα ένα podcast του redpol.gr. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ, που έχετε κατεβάσει το podcast. Το podcast θα βγαίνει κάθε Δευτέρα περίπου μια ώρα αφού θα το έχουμε γράψει. Οπότε γύρω στις 11:30 κάθε Δευτέρα θα μπορείτε να το κατεβάζετε, να το ακούσετε αμέσως αφού γράφτηκε ή να το δείτε, να το ακούσετε την επόμενη μέρα μέσω του Spotify, μέσω του YouTube που έχουμε το κανάλι μας, μέσω του Facebook και βέβαια μέσω της σελίδας μας www.redball.gr. Ευχαριστώ πολύ τα παιδιά που είναι μαζί απόψε. Έχουμε λοιπόν τον Γιώργο τον Πουλίδη. Καλησπέρα σε όλους. Έχουμε τον Νίκο, τον Red Masai. Γεια σας. Και έχουμε και τον έναν εκ των admin που δεν είχε εμφανιστεί μέχρι τώρα, αλλά ήρθε η ώρα εδώ να κάνετε η πρεμιέρα, που είναι ο Αργύρης. Γεια σου, Αργύρη. Καλησπέρα σε όλους. Οπότε είμαστε εδώ λοιπόν για να ζητήσουμε για τα τεκτενόμενα που έχουμε για την ομάδα. Οπότε ξεκινάμε γρήγορα. Να πω πριν ξεκινήσουμε ότι όπως είπα και στην αρχή, το podcast θα βγαίνει κάθε Δευτέρα. Αποφασίσαμε να πάμε σε podcast για τη συνέχεια και να κάνουμε και κάποια live. Όταν είναι live θα σας το λέμε. Οπότε περιμένουμε να μας στέλνετε ό,τι θέλετε σε απορίες στο info@redpol.gr. Έχουν έρθει και 2 ερωτήσεις, θα τις διαβάσω εγώ στη συνέχεια. Οπότε ό,τι ερωτήσεις έχετε μας το στέλνετε και το συζητάμε live μαζί με τους υπόλοιπους. Οπότε, ξεκίνημα Ευρωλίγκας. Παιδες, πώς θέλετε, θέλω να πάμε από την Ζαλγκύρης που ήταν το τελευταίο μάτς. Γιώργο, πώς φάνηκε το μάτς με την Ζαλγκύρης? Πιστεύω ότι ήταν πολύ αντιπροσωπευτικό δείγμα του πώς βαδίζει η ομάδα μέχρι στιγμής. Μια ομάδα η οποία είναι πολύ διαφορετική σε σχέση με πέρσι. Δηλαδή δεν συμμερίζομαι την άποψη ότι ο Ολυμπιακός ο φετινός μοιάζει με τον περσινό. Υπάρχει ασφαλώς ένας κορμός ο οποίος δεν έχει αλλάξει, αλλά οι προσθήκες των παιχτών στις θέσεις 1 και 2 και 3, συν το γεγονός ότι έχουμε ξεκινήσει την σεζόν με τραυματίες τους 2 βασικούς σέντερ, έχουν καταστήσει πολύ διαφορετικά τα σενάρια. Είναι μια ομάδα η οποία μέχρι στιγμής ψάχνει να βρει την ταυτότητά της και αυτό φάνηκε και στα 2 παιχνίδια της Ευρωλίγκας, και με τη Φενέρ και με τη Ζαλγκύρης. Το παιχνίδι με τη Ζαλγκύρης ήταν ένα μάτς με 2 όψεις. Ένα δεκάλεπτο στο οποίο φάνηκε ότι η ομάδα θα παίξει απίστευτο μπάσκετ και θα καθαρίσει το μάτς από τη δεύτερη περίοδο, αλλά δυστυχώς τα 3 επόμενα δεκάλεπτα τα χάσαμε. Η Ζαλγκύρης ήταν πάρα πολύ απειλητική στο τέλος. Δείγμα και της αξίας του Τρινκέρι και της ομάδας του, αλλά και, όπως είπα, και το που βρισκόμαστε εμείς. Δηλαδή σε μια φάση αναζήτησης ταυτότητας, ρόλων, διαχείρισης του χρόνου και κυρίως ενώ του χρόνου συμμετοχής των παιχτών και κυρίως του ελέγχου του ρυθμού, γιατί αυτό είναι που ακόμα δεν έχει καταφέρει αυτή η ομάδα, ο Ολυμπιακός μας φέτος, να έχει έλεγχο του ρυθμού. Ήταν κάτι το οποίο μας χαρακτήρισε πάντα τα προηγούμενα χρόνια, ότι ελέγχαμε το ρυθμό σε μεγάλα χρονικά διαστήματα των αγώνων. Αυτό το πράγμα δεν έχει συμβεί ακόμα. Συνέβη και με τη Ζαλγκύρης. Και ως αποτέλεσμα είδαμε ότι φτάσαμε στο νήμα, ας πούμε, δηλαδή με πολύ μικρή ουσιαστική διαφορά να πάρουμε το μάτς. Ήταν η πρώτη φορά που είδα η πρώτη φορά από τότε που είχε επιστρέψει ο Μπαρτζόκας στον Ολυμπιακό να έχουμε περισσότερα λάθη από ότι assist. 19 λάθη, 18 assist. Δείγμα και της πολύ καλής δουλειάς που έκανε ο Τρινκέρι στο αμυντικό κομμάτι, στο ανασταλτικό κομμάτι της ομάδας του, αλλά και του γεγονότος ότι είμαστε ακόμα άψητοι. Ένα τελευταίο σχόλιο. Θέλει υπομονή.
θέλει επιμονή και ψυχραιμία από την πλευρά των οπαδών που παρακολουθούν. Είμαστε πάρα πολύ αυστηροί με την ομάδα. Τα θέλουμε όλα κατευθείαν. Σίγουρα ο Ολυμπιακός είναι μια ομάδα η οποία στην 100η της ζωής της πρέπει να πρωταγωνιστήσει και πρέπει να κερδίσει, αλλά κανένας δεν έχει συμβόλαιο με την νίκη και θεωρώ ότι η κριτική που έχει ασκηθεί μέχρι στιγμής είναι εκτός τόπου και χρόνου, δηλαδή δεν συνάδει με αυτό που πάμε να φτιάξουμε. Και πάμε να φτιάξουμε κάτι πάρα πολύ διαφορετικό σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια και κάτι πάρα πολύ όμορφο. Αυτά για αρχή από μένα. Νίκο, η γνώμη σου, αν θες να πεις και για Φενέρ ή μόνο για Ζαλγκίρις? Μιας και πιάσαμε τις Ζαλγκίρις, να πούμε ένα quiz, του οποίου η απάντηση θα ανέβει στα social media του Red Bull μέσα στην εβδομάδα. Το quiz είναι πόσοι παίκτες βρέθηκαν στο παρκέ ή πέριξ του παρκέ στο ΣΕΦ με κοινή προϊστορία σε Ολυμπιακό και Ζαλγκίρις. Δεν είναι ένας, δεν είναι δύο, είναι περισσότεροι. Οπότε ψάξτε έτσι τα κοιτάπια σας για να τους εντοπίσετε. Τώρα, να πούμε το εξής, ότι όποιος το βρει θα έχει δώρο από εμάς 600 πόντους για το redball.gr, αν είστε μέλος μας. Οι πόντοι σας δίνουν περισσότερες ευκαιρίες στους διαγωνισμούς. Συγγνώμη Νίκο, που σε διακόπτω. Ναι, σωστό. Να έχει και ένα κίνητρο. Τώρα, εμένα, εγώ κρατάω τη νίκη μόνο, γιατί ακόμα η ομάδα προφανώς ψάχνεται και ο προπονητής ψάχνεται. Έχει την τύχη να έχει ένα πολύ μεγάλο ρόστερ από επιλογή του φέτος για να μην την ξαναπατήσει με τραυματισμούς όπως πέρυσι. Νομίζω αυτό το γαϊτανάκι ατυχίας με τον τραυματισμό του Φαλ που συνέβη 2 μέρες μετά τη δήλωση της λίστας για τα play-off της Α1 και που τελικά ήταν σε μεγάλο βαθμό και ο λόγος που χάθηκε το πρωτάθλημα, είναι μια συνθήκη που ο coach δεν θέλει να ξαναζήσει και γι' αυτό έχει υπερφορτώσει όλες τις θέσεις. Χαρακτηριστικό για μένα είναι ότι μέχρι τώρα δεν έχει υπάρξει match που να έχουμε κατεβάσει την ίδια πεντάδα, την πρώτη πεντάδα εννοώ. Έχουμε δει να ξεκινάει ο Γκος, έχουμε δει να ξεκινάει ο Walkup, έχουμε δει να ξεκινάει ο Ντόρσεϊ, να ξεκινάει ο Βιλντόζα, είδαμε στο 5 Ράιτ, είδαμε στο 5 Φαλ. Οι μόνοι που είναι σταθεροί είναι οι Φουρνιέ και Βεζένκοφ, τα δύο μας υπερόπλα. Και οι δύο παίχτες, η ποιότητα των οποίων θα κρίνει εν πολλοίς, κατά την προσωπική μου γνώμη, τους στόχους της χρονιάς. Με τις Ζαλγκίρις, εντάξει, υπάρχουν θέματα ακόμα, όπως είναι το rebound, γιατί επηρεάζεται ο Ολυμπιακός από την απουσία των δύο ψηλών του και το rebound ήταν που μας τύχησε νομίζω και με τη Φενέρ σε μεγάλο βαθμό. Ωστόσο, παρά τους καινούριους παίκτες, βλέπουμε ότι κάποιες βασικές αρχές του μπάσκετ του Μπαρτζόκα διατηρούνται, όπως να βγαίνουν πολλά σουτ μέσα από το σύστημα και assist, πολύ καλό ratio, αναλογία δηλαδή λαθών assist. Σίγουρα παίζει ρόλο το γεγονός ότι Βεζένκοφ και Ντόρσεϊ είναι με νέοι παίκτες, αλλά είναι επιστροφές, δεν είναι εντελώς νέοι, οπότε ξέρουν και τον προπονητή το συγκεκριμένο και το σύστημά του, που το έχουμε μνημονεύσει και εμείς εδώ πολλές φορές. Τίποτα, μόνο την νίκη κρατάω και το γεγονός ότι η ομάδα θέλει χρόνο να προπονηθεί και να δέσει, γιατί παρότι ξεκίνησε μόλις τώρα η χρονιά, είχαμε τις απουσίες μας. Αυτό. Σωστό. Με Φενέρ, πώς σας φάνηκε η ομάδα στο πρώτο μάτς? Αργύρη. Εγώ θα ήθελα να πω κάτι πρώτα για το μάτς με τις Ζαλγκίρις. Φυσικά. Αν και στα περισσότερα από αυτά που είπαν τα παιδιά με καλύψανε. Και για να
θέσω και το αγαπημένο μου θέμα πάντα και το αγαπημένο του Γιώργου του Πουλίδη. Θέλω να πω για τους 3 διαιτητές οι οποίοι ήταν επικώς ακατάλληλοι για αυτό το μάτς. Ήταν σε πολύ κακή μέρα. Διέκοπταν συνεχώς το παιχνίδι, συνεχώς το ρυθμό του. Ένα παιχνίδι που κράτησε 2,5 ώρες. Είναι φοβερό. Ένα παιχνίδι μπάσκετ κράτησε 2,5 ώρες εξαιτίας 3 διαιτητών που έβλεπες και από τις αποφάσεις τους, από το τι σφύριζαν εκατέρωθεν, για να είμαστε και δίκαιοι, ότι ήταν σε πάρα πολύ κακή μέρα, και πιστεύω ότι στο πολύ κακό θέαμα που παρουσίασαν οι δύο ομάδες, γιατί το θέαμα ήταν κάκιστο, δηλαδή αν εξαιρέσουμε το πρώτο δεκάλεπτο, τα υπόλοιπα 3 δεν βλεπόντουσαν. Βλεπόντουσαν με πολύ μεγάλη δυσκολία και πιστεύω ότι ήταν μεγάλο θέμα δικό τους. Με τη Φενέρ, όπως είπε και ο Νίκος, πληρώσαμε τα πάρα πολλά αμυντικά rebound. Σε ένα σημείο που ήμασταν πολύ κοντά στο σκορ, ήμασταν μπροστά, ξαφνικά είναι λες και έκλεισε ο διακόπτης. Θυμάμαι χαρακτηριστικά μία επίθεση που τελείωσε με τρίποντο από τη γωνία, αν δεν κάνω λάθος, του Κόλσον, που πήρανε 4 σερί επιθετικά rebound. Ναι, σωστά θυμάσαι. 4 επιθετικά rebound. 4 ή 5 επιθετικά rebound σερί, και έκλεισε με τρίποντο του Κόλσον που νομίζω και μας σοφάρισε. Ναι, σε εκείνο το σημείο. Ήταν καθοριστικό εκείνο το σημείο. Έχεις δίκιο, έτσι ακριβώς. Ναι, δηλαδή, εντάξει, καταλαβαίνω, εννοείται ότι με τις απουσίες των 2 ψηλών, του Φαλ και του Μιλουτίνοφ, τα πράγματα γίνονται ακόμα πιο δύσκολα, μιας και δεν είναι και το φόρτε του Πετρούσεφ και του Ράιτ, ειδικά όταν βγαίνουν με τις αλλαγές προς τα έξω, το αμυντικό rebound. Πιστεύω όμως ότι, μιας και μάθαμε σήμερα ότι προπονήθηκε κανονικά ο Μιλουτίνοφ και έχει επιστρέψει ο Φάλ, ότι σιγά σιγά αυτό το θέμα θα λυθεί. Ήταν μια ήττα μέσα στο πρόγραμμα, νομίζω. Καλό θα ήταν να το είχαμε πάρει το παιχνίδι, γιατί έφτασε στα χέρια μας. Ούτε η Φενέρ ήταν καλή. Συνεχίζουμε, για να μην μακρηγορώ. Σωστό. Για το Μιλού που είπες, από ό,τι λένε πιθανόν θα παίξει με ΕΦΕΣ. Στην Κωνσταντινούπολη, νομίζω παίζουμε. Ωραία, εντάξει. Θέλετε να δούμε λίγο το θέμα με τα επόμενα παιχνίδια. Ναι, πριν πάμε στα επόμενα παιχνίδια, Λευτέρη, να κάνω ένα, επειδή μου έδωσε πάσα για τη διαιτησία ο Αργύρης. Για πες. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι το έχουμε παρατηρήσει τα τελευταία χρόνια σε σχέση με τους διαιτητές, ότι το επίπεδο έχει εμφανώς πέσει από τότε που έφυγε ο Λαμόνικα, δηλαδή. Όχι ότι ο Λαμόνικα ήταν αυτός που έκανε τη διαφορά, γιατί είναι ένας διαιτητής μόνο, αλλά γενικά, δηλαδή δεν ξέρω αν είναι τυχαίο, αλλά τις 3 τελευταίες σεζόν έχουμε δει μια σταθερή πτώση και μια ίσως, πώς να το πω, σταθεροποίηση του επίπεδου των διαιτητών προς τα κάτω. Αυτό τώρα το λέω γενικά, επειδή βλέπω πάρα πολλά παιχνίδια της Ευρωλίγκας και άλλων ομάδων, είναι ένα γενικό φαινόμενο αυτό. Μπορεί να διαβαστεί πολλαπλώς, δηλαδή μπορεί να πεις ότι οι διαιτητές δεν έχουν ενημερωθεί κατάλληλα, δεν έχουν ακολουθήσει, δηλαδή τους έχει ξεπεράσει λίγο το μπάσκετ, παρόλο που είναι νέοι διαιτητές. Η Ευρωλίγκα δεν έχει προλάβει να κάνει το κατάλληλο update των διαιτητών. Μπορεί να διαβαστεί και ως ότι οι ομάδες θεωρούν ότι επειδή επενδύουν πάρα πολλά λεφτά και επειδή έχουν πάρα πολύ καλούς παίχτες και ακριβοπληρωμένους παίχτες και παίχτες που έρχονται από το NBA και star που είναι από την Ευρώπη, τέλος πάντων, πρωτοκλασσάτη, ότι έχουν το δικαίωμα να διαμαρτύρονται σε κάθε φάση και να δημιουργούν θέμα σε κάθε φάση, πράγμα το οποίο εύκολα
μεταφέρεται στην κερκίδα και στους τηλεθεατές, και αυτό είναι σαν μια αλυσίδα. Στην πραγματικότητα, το επίπεδο των διαιτών έχει κατέβει. Δηλαδή, το βλέπω εγώ ξεκάθαρα με την εμπειρία που έχω στο διαιτητικό θέμα, και το μάτς με τη Ζαλγκίρις, αν και η διαιτησία για 2/3 του παιχνιδιού, μην πω 3/4, ήταν σχετικά ok, τα κάνανε εντελώς θάλασσα στο τελευταίο δεκάλεπτο, που είναι το δεκάλεπτο στο οποίο κρίνεται το μάτς και πρέπει να είσαι, όπως έχω πει επανειλημμένα, στις επάλξεις, διαυγής, με μηδενικά λάθη αν είναι δυνατόν, ούτως ώστε το μάτς να πάει στην ομάδα που έχει παίξει καλύτερο μπάσκετ. Κοντέψαμε να χάσουμε το μάτς και εξαιτίας των διαιτητικών λαθών. Δηλαδή, συμφωνώ απόλυτα με τον Αργύρη σε αυτό που λέει. Δεν μπορείς, Όντως. ναι, δηλαδή δεν μπορείς να κάνεις τόσο πολλά μαζεμένα λάθη κατά μιας ομάδας στα τελευταία 3-4 λεπτά του αγώνα. Δεν έγιναν 10 λάθη, αλλά δεν μπορείς να κάνεις 4 λάθη όπως έγινε στο μάτς με τη Ζαλγκίρις. Δηλαδή, έχει δίκιο ο κόσμος που φωνάζει. Βέβαια, έχει δίκιο ο κόσμος που φωνάζει τώρα, μπορεί να φωνάζει και αύριο και μεθαύριο και να έχει άδικο. Αλλά δεν μπορώ να αρνηθώ ότι ο κόσμος έχει δίκιο που φωνάζει για τη συγκεκριμένη διαιτησία στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Αυτό, αν θέλετε να μιλήσουμε και για επεισόδια, ευχαρίστως, αλλά θεωρώ ότι είναι περιττό, ας πούμε, αφού όλος ο κόσμος είδε, ήταν πολύ εύκολα. Πάντως δεν έχει χάσει την μπάλα η Ευρωλίγκα. Ακόμα δεν ξεκίνησε η σεζόν. Και εμένα, ας πούμε, μου έκανε πολύ άσχημη εντύπωση και η όλη ιστορία με το περιστατικό με τον Καμπάτσο στην πρώτη αγωνιστική, όπου η Ευρωλίγκα δεν πήρε απόφαση και έγινε κανονικά η δεύτερη αγωνιστική, και χτες ανακοίνωσε ότι τιμωρεί τον Καμπάτσο με μια αγωνιστική για ασέβεια προς τους διαιτητές, που θα λείψει από την τρίτη αγωνιστική. Ναι, πολύ σωστή παρατήρηση. Δηλαδή, δεν έπρεπε τα αντανακλαστικά να είναι πολύ πιο άμεσα. Δηλαδή, ρε φίλε, θες να επιβάλλεις το σεβασμό μέσω των τιμωριών? Καλά κάνεις, εννοείται, μαζί σου. Κάντε όμως αστραπιαία. Έλα. Νομίζω ότι τιμωρήθηκε με μία αγωνιστική εξ αρχής. Έκανε έφεση η Ρεάλ, γι' αυτό και χρησιμοποιήθηκε. Γι' αυτό χρησιμοποιήθηκε στο παιχνίδι της δεύτερης αγωνιστικής, όπως έγινε τώρα και με τον Μπιμπέροβιτς και τον Μπράιαν. Ποιος ήταν, οι οποίοι τιμωρήθηκαν και οι δύο για αυτή την αγωνιστική, έκαναν έφεση οι ομάδες τους και θα παίξουν κανονικά στην επόμενη αγωνιστική. Ας επιταχύνει τους χρόνους, δηλαδή θέλω να σου πω ότι αυτό είναι αλλίωση, το να επιλέγει στην ουσία η ομάδα μέσω της έφεσης αν θα καθυστερήσει την επιβολή της ποινής κατά μία αγωνιστική. Ουσιαστικά επιλέγει σε ποιον αγώνα θα τον αφήσει έξω. Και νομίζω, εντάξει, στο θέμα των διαιτητών και την ταχύτητα του παιχνιδιού που έθεσε ο Γιώργος, έχει να κάνει το γεγονός ότι η FIBA δεν χρησιμοποιεί τους διαιτητές Ευρωλίγκας στα δικά της τουρνουά. Οπότε έχουν λιγότερα μάτς. Και αυτό βλέπουμε ότι πλήττει και τις διοργανώσεις της FIBA, γιατί δεν καλεί τους ευρωλιγκάτους διαιτητές στο Mundo Basket ή στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Οπότε κάπως οι καλοί διαιτητές μένουν εκτός από μάτς, αλλά ταυτόχρονα δεν πάνε και στα σημαντικά τουρνουά των εθνικών ομάδων. Οπότε νομίζω από τη διάσπαση αυτή που βγαίνει χαμένη είναι η διαιτησία. Ακριβώς, Νίκο. Ακριβώς. Αυτό είναι πολύ σωστό. Και μένουν πίσω. Εξελίσσεται το μπάσκετ πιο γρήγορα από το ρυθμό με τον οποίο τον ακολουθούν οι διαιτητές. Εγώ με αυτή την αίσθηση μου δίνουν. Σαν να μην ήταν καλά προετοιμασμένοι να αποφασίζουν για ποιες φάσεις θα χρησιμοποιήσουν replay, πόσες φορές θα δουν ένα replay για να πάρουν απόφαση. Δηλαδή, έλεος. Ξέρω πόση ώρα πρέπει να βλέπεις ένα replay για να πάρεις απόφαση. Σαν να μην έχουν εύκολες αποφάσεις. Ναι. Και σε εύκολες αποφάσεις τους έβλεπες να κάθονται 2-3 λεπτά να το βλέπουν. Δηλαδή, απίστευτο. Αυτό είναι δείγμα ανετοιμότητας πνευματικής των διαιτητών. Αυτό. Και ανασφάλειας ίσως. Ναι, σίγουρα. Είναι και οι τρεις πολύ έμπειροι διαιτητές. Ναι, αυτό ήθελα να σου πω. Ο Ράντονιτς δεν ήταν ο πρώτος. Ο Ράντονιτς, μπορώ να πω ότι γενικά είναι ένας πάρα πολύ καλός διαιτητής. Γενικά. Έκανε μια πάρα πολύ καλή σεζόν πέρσι. Αλλά δεν μπορεί να έχει δίπλα του δύο διαιτητές με την εμπειρία των Γιόβτσις και Πέτς και να γίνεται αυτό το μπάχαλο που έγινε, ας πούμε. Δηλαδή, τα λάθη δεν τα έκανε αυτός. Αλλά δεν μπορείς να μην βάζεις πειθαρχία ως πρώτος διαιτητής στους άλλους δύο σε σχέση με τις αποφάσεις τους, τουλάχιστον όσον αφορά
το κομμάτι το οποίο μπορεί να ελεγχθεί μέσω του replay. Τέλος πάντων, ας μην μακρηγορούμε για τη διαιτησία, γιατί δεν ξεκινάμε καλά, δηλαδή στη δεύτερη αγωνιστική να κάνουμε λίγες κουβέντες, αλλά υπάρχει ναι. ένταση. Βλέπεις, δηλαδή τώρα υπάρχει ένταση και Καμπάτσο και το άλλο το περιστατικό. Θέλετε μήπως να σχολιάσουμε λίγο το συμβάν μεταξύ Μπαρτζόκα και Σαράς. Πριν πάμε λίγο σε αυτό, να πω ότι και για όσους ακούνε πρώτη φορά ότι ο Γιώργος Ζομπουλίδης έχει εμπειρία σαν β' διαιτητής και στην Ιταλία και στη Γερμανία, οπότε γι' αυτό τον έχουμε έτσι, έχει μεγάλη εμπειρία. Και από ότι, για πες μου αλήθεια Γιώργο, με το Λαμόνικα μιλάς ακόμα? Ναι. Κάνει αλήθεια, έχει βγει τελείως εκτός της... Όχι, είναι πρόεδρος των διαιτητών στην Ιταλία, έχει αναλάβει όλη την... Δηλαδή είναι, πώς να το πω, κάτι σαν τον... Δεν ξέρω ποιος είναι στην Ελλάδα, αλλά... Δεν θυμάμαι, δηλαδή τα μπερδεύω. Αλλά είναι η κορυφή της Ιταλικής διαιτησίας αυτή τη στιγμή. Επέστρεψε στη πατρίδα του. Ασχολείται με τη διαιτησία σε ερασιτεχνικό επίπεδο. Νομίζω δεν πληρώνεται για αυτό που κάνει. Αλλά το κάνει δηλαδή έξω καρδιά. Είναι ένας λάτρης του μπάσκετ πρώτα και μετά της διαιτησίας ο καλός Λουίτζι. Ο Ηλίας Κορομιλάς είναι ο νέος αρχιδιαιτητής. Okay. Ναι. Και βγήκανε ήδη τα payroll του. Να μην το πω. Λοιπόν, ας μην μπαίνουμε. Ας μην μπαίνουμε στο θέμα της και αρχίσαν να γράφουν διάφορα. Δηλαδή, λέω να μην μπούμε αναλυτικά στο θέμα της διαιτησίας. Σωστό. Ναι. Για πάμε λίγο. Πώς το είδες αυτό με τον Σάρας, Αργύρη? Τον εκλογισμό. Κλασικός, τυπικός Σάρας. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω πώς είναι δυνατόν ένας προπονητής που, για να μην πω το 50%, το 30% του χρόνου τον περνάει μέσα στο παρκέ, δεν παίρνει τεχνικές ποινές, πόσο μάλλον σε ένα μάτς το οποίο είχαν πάρει τεχνική ποινή από το πρώτο δεκάλεπτο ή από το δεύτερο. Και οι δύο, και με μια τεχνική ποινή θα έβγαινε εκτός. Εντάξει, ο Μπαρτζόκας φαντάζομαι θα του είπε γιατί μπαίνει συνέχεια μέσα στο γήπεδο, γι' αυτό και εκείνος είπε στο τέλος ότι δεν δέχομαι να μου κάνει υποδείξεις ο Μπαρτζόκας πώς θα κοουτσάρω. Μα δεν σου κάνει ρε φίλε υποδείξεις πώς θα κοουτσάρεις. Σου λέει να μην παραβαίνεις τους κανονισμούς. Και ουσιαστικά εγώ πιστεύω ότι δεν είναι, δηλαδή τα βρίσκει και τα κάνει. Είναι πολύ απλό. Αν κάθε φορά που έμπαινε μέσα έτρωγε και μια τεχνική ποινή, ή έστω όχι κάθε φορά, κάθε 2 φορές, δεν θα το έκανε. Κάποια πράγματα με την ανοχή διωγγώνονται. Έχουμε έναν προπονητή που κάνει συνέχεια αυτό το πράγμα. Δεν θυμάμαι να είναι άλλος προπονητής να το κάνει στην Ευρωλίγκα τόσο συχνά. Το κάνει συνέχεια. Κοίτα, είναι λίγο αυτό το θέμα με το Σάρας εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και έχει υπάρξει... Αυτό δεν λέει κάτι όμως τον Γιώργο. Όχι, επειδή είναι πάρα πολλά χρόνια ότι πρέπει να το κάνει. Ασφαλώς όχι, δεν πάω να τον δικαιολογήσω. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, δεν μπόρεσα να καταλάβω για ποιο λόγο επιτέθηκε στον Μπαρτζόκα που θα του υποδείξει πώς θα... Δηλαδή το θεωρώ εντελώς παιδική συμπεριφορά, τη συμπεριφορά του Σάρας. Βέβαια δεν με εκπλήσει, γιατί στο θέμα του ήθους, να το πω έτσι, και της ιδιοσυγκρασίας, ο Σάρας ήταν πάντα ένας πολύ χαμηλός παίχτης και προπονητής, και παρά τις πάρα πολύ υψηλές ικανότητες του στο κομμάτι το καθαρά μπασκετικό, έτσι τον αναγνωρίζω, αλλά σαν άνθρωπος, ας πούμε, δεν έχει πείσει ποτέ ότι είναι κάτι το ιδιαίτερο, οπότε δεν με εκπλήσει αυτή η κοτσάνα, να την πω έτσι, χρησιμοποιώντας έναν πολύ ελαφρύ χαρακτηρισμό, αυτό που έκανε, ας πούμε, που σε ένα παιχνίδι που το έχει κερδίσει δίκαια, πάει και του λέει του Μπαρτζόκα, ας πούμε, δεν θα μου πεις πώς θα κοουτσάρω, επειδή ο Μπαρτζόκας ίσως να έπαιζε τους διαιτητές 2 φορές, προσέξτε τον, μην τον πω τώρα, τον αντίπαλο προπονητή, γιατί βγαίνει συνέχεια έξω από το box, ας πούμε, έξω από την περιοχή του πάγκου. Δηλαδή είναι αστείο. Απλά αυτό είναι το σχόλιο το δικό μου, και όλες αυτές τις διαστάσεις που πήρε αυτό το θέμα, ας πούμε, είναι αστείο.
και το μετά δηλαδή. Όντως. Εντάξει, για αυτό που έλεγε ο Αργύρης πριν, υπάρχει και ένα σέντερ της Ευρωλίγκας που κλωτσάει την μπάλα και δεν παίρνει τεχνική ποινή, οπότε φαντάζομαι Καλά, ειδικά αυτό τώρα είναι. Εντάξει, Η μεγαλύτερη ασυλία σε παίκτη που υπάρχει αυτό είναι στην Ευρωλίγκα μακράν. Κοίτα να δεις Και τώρα. όχι μόνο γι' αυτό, για αυτά που κάνει γενικά, που διαμαρτύρεται, που τραβάει τα μαλλιά του, που άλλοι παίχτες βλέπεις και κάνουν με την παραμικρή διαμαρτυρία, τρώνε ταφ. Και αυτός δεν μπορεί να καταλάβει, ρε παιδιά, Ο έχουν Λεσόρ είναι καταλάβει ότι είναι έτσι. Δεν ξέρω. Κοιτάξτε, ο Λεσόρ είναι ένας φανταστικός παίχτης. Είναι ένας παίχτης κλειδί για τον Παναθηναϊκό και έχει και το καλύτερο PIR στην Ευρωλίγα μετά το Βεζένκοφ. Ξεκάθαρα, δηλαδή είναι ένας φοβερός σέντερ, οπότε σίγουρα όντας ένας παίχτης τέτοιου επίπεδου έχει μια ασυλία σε σχέση με αυτά που κάνει στο θέμα των επαφών, έτσι. Είναι απαράδεκτο όμως να μην τιμωρείται ξεκάθαρα για τις διαμαρτυρίες και για τη συμπεριφορά του. Δηλαδή, μπορεί να συγκρίνεις, ας πούμε, να πεις και ο Βεζένκοφ έχει ασυλία στο θέμα των επαφών, δηλαδή με το που τον ακουμπάνε τους φυρίζουν φάουλ υπέρ, γιατί είναι γεγονός αυτό. Αλλά ο Βεζένκοφ είναι όχι απλά ηθικός απέναντι στους διαιτητές. Δηλαδή δεν τον βλέπεις το Βεζένκοφ στο θέμα της συμπεριφοράς. Ο άλλος είναι συνέχεια μέσα στα μαλλιά των διαιτητών και φωνάζει. Οπότε δεν είναι. Και χαμογελάει και γελάει ειρωνικά. Ναι, συνέχεια. είναι απαράδεκτο. Χτυπιέται. Τον βλέπεις ότι χτυπιέται, ρε παιδάκι μου. Πηγαίνει προς τα πίσω χοροπηδώντας. Ναι, αυτό το πράγμα δηλαδή δεν γίνεται. Γι' αυτό άμα το κάνανε όλοι αυτό, εντάξει, θα ήταν ένα τσίρκο. Δεν μπορούν να το κάνουν όλοι. Το θέμα της κλωτσιάς στην μπάλα. Το θέμα της κλωτσιάς στην μπάλα δεν ήταν στην Ευρωλίγκα, ήταν στο τελικό του Super Cup. Εντάξει, εκεί τώρα δεν περιμένω κάτι ιδιαίτερο από την ελληνική διαιτησία. Αυτό το πράγμα δηλαδή είναι εξωφρενικό και γι' αυτό το αναφέρω. Πάλι για τους διαιτητές μιλάμε, αλλά τι να γίνει. Είναι εξωφρενικό να ρίχνει κλωτσιά στην μπάλα ένας παίχτης, έστω άθελά του, με την έννοια ότι δεν θέλει να χτυπήσει κάποιον, κλωτσάει την μπάλα όμως γιατί εκνευρίστηκε για κάποιο λόγο, okay? Και να μην παίρνει τεχνική ποινή κατευθείαν. Δηλαδή αυτό το πράγμα δεν το έχω ξαναδεί ούτε στη Δέλτα Εθνική, δεν έχω ξαναδεί τέτοιο πράγμα να συμβαίνει ποτέ. Και είμαστε δηλαδή στη βιτρίνα του ελληνικού μπάσκετ για τη σεζόν 24-25. Συμβαίνει ένα τέτοιο γεγονός και οι διαιτητές, ας πούμε, κάνουν ότι δεν βλέπουν. Εντάξει, δηλαδή δεν μπορεί να ξεκινήσει με χειρότερους ιονούς η χρονιά για την ελληνική διαιτησία. Θα το έλεγα ακόμα και αν ήταν παίκτης του Ολυμπιακού να έχει κάνει το ίδιο πράγμα και να μην είχε υποστεί ποινή, έτσι. Και βέβαια, αν έτρωγε και την τεχνική, μετά θα ήταν σαγατάκι σε όλο το μάτς, γιατί θα φοβόταν να μην αποβληθεί. Αλλά θέλω να σου πω ότι μου έκανε τεράστια εντύπωση. Τέλος πάντων. Πιο πολύ το λέω γιατί δεν τα είχαμε προλάβει να τα πούμε. Πάω στην πρώτη ερώτηση και μετά θέλω, Νίκο, να μου πεις, στο λέω από τώρα, όπως κάνεις στα ραδιόφωνα, προετοιμάζεσαι για το επόμενα μάτς, δηλαδή Αρμάνι και τα επόμενα μάτς που έχουμε στην Ευρωλίγκα. Πάω σε ερώτηση που μας έχει έρθει στο info@redpol.gr. Όποτε θέλετε, κάθε εβδομάδα μπορεί να μας στέλνετε τις ερωτήσεις σας και σε κάθε Δευτέρα που θα έχουμε το podcast θα τις απαντάμε. Η ερώτηση είναι: πού πιστεύετε που θα είναι το φετινό Final Four? Την κάνει ο Μάκης Παπάκη Κουλουπού. Μάκη, εγώ δεν ξέρω πραγματικά. Ακούγεται για το. Δεν ξέρω αν τα παιδιά έχουν διαβάσει κάτι. Εγώ ακούω ότι παίζει η αγαπημένη μας Σερβία να γίνει, το Βελιγράδι. Αν και φαντάζομαι θα στεναχωρηθούν ένας ειδικά που είναι στο redpol.gr και έχει αγοράσει ήδη τα ειστήρια της Βαρκελόνης. Γιάννη μου, να πρόσεχες. Να πρόσεχες με αυτή την κίνηση. Δεν ξέρω τι λέτε εσείς, αν έχετε ακούσει κάτι άλλο. Εγώ για Βαρκελόνη έχω ακούσει. Δηλαδή, και δεν το έχω ακούσει από κάποιον. Ναι, αλλά ρε, Γιώργο, αφού βγήκαν όλοι και είπαν ότι η Βαρκελόνη απέσυρε το φάκελο. Ναι, λέω ότι έχω. Ναι, σωστά. Ισχύει ακόμα η πληροφόρηση δική σου ότι παραμένει? Όχι. Γιατί νομίζω το ίδιο άτομο είναι που είπε τις δύο πληροφορίες. Ναι, έτσι. Η πληροφορία που είχα εγώ είναι πριν ξεκινήσει η Ευρωλίγκα, σίγουρα πρέπει να είναι εδώ στα μέσα Σεπτεμβρίου. Απλά εγώ να πω μόνο έτσι, σαν δικηγόρος του διαβόλου, ότι το γράψανε τόσο σίγουρο για το Βελιγράδι και ακόμα δεν έχει ανακοινωθεί. Μα εγώ γι' αυτό το λέω. Ακόμα δεν ανακοινώνεται,
μήπως παίζει, γιατί υπήρχε και το Αμπου Ντάμπι ως υποψήφιο. Η Βαρκελόνη μπορεί. όμως υποτίθεται από όλους τους έγκριτους δημοσιογράφους, αυτούς που λέγανε κιόλας ότι παίζει δυνατά η Βαρκελόνη, είπαν ότι η Βαρκελόνη η ίδια απέσυρε την υποψηφιότητά της γιατί κάπου δεν τα βρίσκουν. Οπότε εγώ λέω μήπως αυτή τη στιγμή έχει ανέβει παρασκηνιακά η Αραβική Χερσόνησος, είτε το Αμπου Ντάμπι είτε άλλο κρατήδιο της Αραβικής Χερσονήσου, γιατί μην ξεχνάμε ότι υπάρχει και η είδηση, να προσπαθούμε να διαβάζουμε δηλαδή έτσι λίγο πίσω από το ότι βλέπουμε, ότι αγοράζει ποσοστό της EuroLeague ένα fund από την Σαουδική Αραβία με 300 εκατομμύρια δολάρια. Οπότε μήπως ο αραβικός κόσμος προσπαθεί να πάρει το Final Four άμεσα. Ναι, Νίκο, δεν έχει ανακοινωθεί το είναι μια πιθανότητα, με διέκοψες καθώς έλεγα για τη Βαρκελόνη, είναι μια πιθανότητα την οποία θα την έριχνα και εγώ στη συζήτηση. Το έχω σκεφτεί δηλαδή ότι η καθυστέρηση του Βελιγραδίου ανοίγει αυτή την πόρτα σίγουρα, της επίσημης ανακοίνωσης δηλαδή. Εγώ ήξερα για Βαρκελόνη μέχρι τα μέσα Σεπτέμβρη και ήταν σχεδόν βέβαιο αυτό που μου είχε φτάσει στα αυτιά, από πολύ έγκυρη πηγή γενικότερα. Αλλά μετά η Βαρκελόνη υποχώρησε, όπως είπες πολύ σωστά. Δεν ξέρω αν μπορεί να ξαναμπεί στο παιχνίδι. Εάν δηλαδή ανατραπούν τα σενάρια για το Βελιγράδι, αν η Βαρκελόνη θα ξαναέβαζε υποψηφιότητα. Δεν το ξέρω αυτό. Πάντως και εμένα μου βρωμάει πάρα πολύ το θέμα των Αραβικών Εμιράτων για τη διοργάνωση του Final Four από τη στιγμή που μπαίνουν με λεφτά. Οκ. Απάντησαν λοιπόν. Μάκη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ερώτηση. Δεν ξέρω αν είσαι και στο redpol.gr. Αν δεν είσαι, γίνε μέλος. Νίκο, τι λες για τα δύο επόμενα μάτς? Αρχή γενομένης έχουμε αύριο με το Μιλάνο, παίζουμε σε 9 και 4. Έχουμε Μιλάνο και Εφές στο καινούριο της γήπεδο κιόλας, στο Λίδι αυτό. Όλες οι ομάδες αποκτούν καινούργια γήπεδα. Θα πούμε για το γήπεδο, γιατί Μπαρτσελώνα και Ολυμπιακό. Υπάρχει μια ερώτηση που μας έχουν στείλει, είναι η δεύτερη ερώτηση, οπότε θα την απαντήσουμε τότε. Να το πούμε μετά. Ωραία, θα το πούμε τότε. Κοίτα, τώρα το Μιλάνο είναι, όσο έχει τον συμπαθέστατο Έκτορα για προπονητή, είναι ένα μπασκετικό νεκροταφείο ελεφάντων. Όποιος πάει εκεί τερματίζει την καριέρα του. Με τελευταίο παράδειγμα τον Billy Baron, ο οποίος ο άνθρωπος αποσύρθηκε από τον μπάσκετ, δεν την πάλεψε άλλο. Τώρα, εντάξει, είναι ικανή η Μιλάνο και για το καλύτερο και για το χειρότερο. Πιστεύω ότι είναι ένα μάτσο που πρέπει να πάρουμε, είναι στην έδρα μας, δηλαδή δεν υπάρχει άλλο αποτέλεσμα εκτός από την νίκη. Με την Εφές θα είναι άλλα τα δεδομένα. Η Εφές έχασε κιόλας από τη Φενέρ. Έχασε από τη Φενέρ, ναι, αλλά έχει φτιάξει ένα καλό ρόστερ και πιστεύω ότι εγώ βλέπω την Εφές να παίρνει τη θέση της Μακάμπι στην εξάδα. Δηλαδή, άμα βλέπουμε όλοι ότι η Ευρωλίγκα έχει μια δυναμική φέτος στο πρώτο επίπεδο τις ίδιες ομάδες με πέρυσι, στο top 6 εκτός της Μακάμπι, η ομάδα που βλέπω πιο πιθανό τώρα στην αρχή να μπαίνει στην εξάδα είναι η Εφές. Οπότε στα δικά μου μάτια είναι top 6 contender η Εφές και παίζεις και στην έδρα τους και στο καινούργιο τους γήπεδο. Εκεί ας πούμε, εντάξει, τα δεδομένα είναι διαφορετικά για τη σημασία της νίκης. Άμα πάρεις το διπλό, μετράει διαφορετικά. Απλά έχουμε πολύ βαρύ πρόγραμμα, όχι εμείς, όλες οι ομάδες. Μετά έχουμε στην Ελλάδα παίζουμε έξω με Καρδίτσα, την άλλη εβδομάδα έξω Bayern και μετά Ντέρμπι Αιωνίων Ολυμπιακός Παναθηναϊκός στο ΣΕΦ και μετά ξανά διπλή αγωνιστική. Μέσα Ολυμπιακό Ρεάλ και Ολυμπιακό Μπαρτσελώνα. Δηλαδή βλέπουμε ότι μέχρι το τέλος Οκτώβρη έχουμε 7 μάτς. Χαμούλης. Καλό θα είναι αυτό, πιστεύω, για να αποκτήσουν και ρυθμό κάποιοι παίκτες. Εντάξει, αλλά τώρα στην αρχή της χρονιάς θες και προπονήσεις. Το είπε και ο Παπα-Νικολάου στη Media Day σήμερα. Ότι τώρα που είναι αρχή της χρονιάς
μετράνε οι προπονήσεις, γιατί τώρα βρίσκουμε μεταξύ μας τις θέσεις μας, τους ρόλους μας, τις συνήθειές μας. Σίγουρα ο ρυθμός αποκτάται μέσα από τα μάτσα, όχι μέσα στις προπονήσεις, αλλά να δούμε τώρα και με τις επιστροφές των δύο ψηλών, νομίζω ότι θα είναι το rotation, θα ανοίξει. Να δούμε και τι πεντάδα θα κατεβάσει. Τι μαντεύεται η πρώτη πεντάδα. Φάλ, εγώ βλέπω. Φάλ, ναι, σίγουρα. Βεζέγκο, Φουρνιέ, αυτή είναι σίγουρη. Βεζέγκο, Φουρνιέ στο 2 νομίζω. Γιατί δείχνει στα τελευταία παιχνίδια να του ταιριάζει πολύ περισσότερο και να έχει καλύτερη χημεία η ομάδα με το Φουρνιέ στο 2. Συμφωνώ. Φυσικά. Παπα-Νικολάου και Walkup μετά. Παπα-Νικολάου και Walkup. Αυτό πιστεύω ότι θα είναι το αρχικό κύμα. Λέω μπορεί να δούμε μια έκπληξη και αντί για Walkup να ξεκινήσει άλλο κάτι. Παρατηρώ ότι ο Μπαρτζόκα προσπαθεί να τους έχει όλους ετοιμοπόλεμους κάπως. Το σκέφτηκα κι εγώ. Το σκέφτηκα κι εγώ. Μ' αρέσει πάρα πολύ η νοοτροπία του προπονητή στο θέμα αυτό. Κυρίως που κλείνει τα αυτιά σε διάφορους ειδήμονες του πληκτρολογίου που τον κρίνουν. Μια ομάδα σαν τη δικιά μας έχει ανάγκη από χρόνο και έχει ανάγκη από δοκιμές κυρίως στις θέσεις κλειδιά. Ξέρετε γιατί πιστεύω ότι αυτό το παιχνίδι θα παίξει ο Walkup βασικός? Γιατί δεν έχει δοκιμαστεί καθόλου το Vildosa Fall και πιστεύω ότι θα θέλει να βάλει τον Fall μέσα στο παιχνίδι με έναν παίχτη που παίζουν καιρό μαζί. Ναι, είναι πιθανό. Έχουν τους αυτοματισμούς τους. Είναι πιθανό. Το ξέρει καλύτερα. Ναι. Κοίτα, για μένα αλλά ποτέ δεν ξέρεις, όπως το πες. Για μένα δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία ποιος θα ξεκινήσει στην πεντάδα. Δηλαδή, καλά, ναι, ποιος θα κλείσει έχει σημασία. Καταρχάς αυτό. Απλά η πρώτη πεντάδα όμως, επειδή στην αρχή ξεκινάει κρύα η ομάδα, όχι όλες οι ομάδες, όχι μόνο ο Ολυμπιακός, θες, ξέρεις, να πας λίγο στην πρώτη πεντάδα με την πιο συμπαγή, σίγουρα, ας πούμε, συμπαγή συνδυασμό, και έχει εκπλήξει φέτος ο coach που πειραματίζεται με την πρώτη πεντάδα. Μα βέβαια, ενώ έχει αλλάξει. Τα τελευταία χρόνια είχε, ειδικά την πρώτη πεντάδα, την είχε μπετόν, αρμέ. Οπότε βλέπω, προσπαθώ να δω πίσω από από το προφανές, ας πούμε, ποιο είναι το κίνητρό του, και νομίζω προσπαθεί ακόμα να φτιάξει δίδυμα. Προσπαθεί να ταιριάξει παίχτες. Προσπαθεί να τους ταιριάξει, ναι. Ή να τους έχει και δηλαδή τύπου stand-by, να είστε έτοιμοι όλοι, γιατί ανά πάσα και στιγμή μπορεί να βρεθείτε εσείς βασικοί. Και αυτό μου αρέσει σαν σκέψη. Ναι, και εμένα πάρα πολύ, τον βλέπω πάρα πολύ αλλαγμένο σε σχέση με αυτό το κομμάτι. Δηλαδή έχει αλλάξει εντελώς την νοοτροπία του σε σχέση με το πώς θα διαχειριστεί τους χρόνους των παιχτών. Πράγμα το οποίο τα προηγούμενα χρόνια, ας πούμε, πολλές φορές ήμασταν εδώ και το λέγαμε κιόλας ότι κολλάει με το ρολόι και ότι θα πρέπει να κοιτάει περισσότερο την ουσία παρά τους χρόνους των παιχτών. Ο ίδιος βέβαια ξέρει καλύτερα, αλλά κτλ. Αυτό φέτος έχει αλλάξει πάρα πολύ, γιατί η ομάδα έχει ουσιαστικά υποστεί μια τεράστια αλλαγή σε σχέση με πέρσι. Έχει δύο φωνικά όπλα στη θέση 3 και 4 που πέρσι δεν υπήρχαν. Και αυτό το πράγμα έχει αλλάξει εντελώς τις ισορροπίες της ομάδας, συν τα γκάρ που ήρθαν, και έτσι η διαχείριση του χρόνου και για παίχτες, ας πούμε, όπως είναι ο Πετρούσεφ και ο Πίτερς, που παίζουν στη θέση 4 και στη θέση 5, αν θεωρήσουμε ότι Φάλ και Μιλουτίνοφ είναι οι δύο βασικοί μας σέντερ, υπάρχει ζήτημα διαχείρισης των χρόνων. Και ο Μπαρτζόκας έχει μπει σε άλλο mood αυτή τη στιγμή. Για μένα κάνει θαυμάσια δουλειά ο προπονητής με τα λάθη του, αλλά δεν γίνεται, αν δεν κάνεις λάθη, αν δεν πειραματιστείς, να μπορέσεις να φτάσεις ψηλά. Εγώ προσωπικά θα ανησυχούσα πολύ περισσότερο αν η ομάδα έχει παίξει τέλειο μπάσκετ μέχρι τώρα και ήταν όλα στην εντέλεια και είχαμε νικήσει όλα μας τα μάτς με 20 πόντους διαφορά, και ποιος θα σταματήσει τον Ολυμπιακό. Το έχουμε δει αυτό το έργο, ποιος θα σταματήσει τον Ολυμπιακό. Δεν είναι πετυχημένη συνταγή, ντε και καλά. Οπότε καλύτερα να πηγαίνεις πειραματιζόμενος και φτιάχνοντας μια ομάδα, παρά να έχεις από την αρχή τη βεβαιότητα ότι θα πετύχεις και στο τέλος. Πάμε λίγο στην επόμενη ερώτηση, γιατί θέλω να μην φύγουμε πολύ από το χρόνο. Θέλω να μιλήσουμε και λίγο για μπάλα στο τέλος με τον ποδοσφαιράκια του redball.gr που είναι ο Αργύρης.
Η επόμενη ερώτηση έρχεται από ένα... Δηλαδή, αυτό το email, τι να πω, δηλαδή το όνομα του email είναι, δεν θα πω βέβαια την κατάληξη, αλλά είναι Narcos42 Παύλα Ηράκλειο. Δηλαδή, εντάξει, διάλεξε ένα μικρότερο nickname, δηλαδή είπαμε. Το Narcos το γράφεις και με K, με C είναι, αλλά εν πάση περιπτώσει, το 42 είσαι κοντά στην ηλικία μας. Εμάς δηλαδή, με μένα δηλαδή, και το Ηράκλειο, όχι Ηράκλειο, ρε, Χανιά, ποιο Ηράκλειο. Τέλος πάντων, λέει λοιπόν ο φίλος, πλάκα κάνω, λέει, πιστεύετε θα πάρουμε το γήπεδο τελικά? Δεν είναι κοροϊδία αυτή στο λαό του Ολυμπιακού? Πώς γίνεται ούτε ένας βουλευτής να μην κάνει ερώτηση στον Υπουργό στη Βουλή? Και μιλάμε για βουλευτές με Ολυμπιακά αισθήματα. Και πώς γίνεται το Μέγκα να μην βοηθάει προς τα εκεί? Σας ευχαριστώ. Τι λες, Νίκο? Και από πληροφορίες που έχουμε από υψηλά ιστάμενη πηγή της διοίκησης, ότι μέχρι το τέλος του έτους θα γίνει η μεταβίβαση. Μια είδηση πάρα πολύ ελπιδοφόρα είναι ότι στο καλεντάρι που ανακοίνωσε η World Athletics, το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Κλειστού Στίβου φέτος θα γίνει στην Παιανία. Μετακομίζει δηλαδή αυτό που είναι από τα τελευταία εμπόδια που υπήρχαν, που δεν έχουμε στην Ελλάδα άλλο κλειστό που να μπορεί να φιλοξενήσει τον κλειστό στίβο. Το έκανε το ΣΕΦ όλα αυτά τα χρόνια, εξού και αυτή η εικόνα με το τουρνικέ, όχι τουρνικέ, με το στίβο αυτό, το πλησσόμενο. Όχι, ναι, όχι, που είδες σε κάποια μάτς, όταν γίνεται το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα, φαίνονται οι διάδρομοι, οι κεκλειμένοι του στίβου. Σταματάει το ΣΕΦ λοιπόν να είναι η έδρα του ΣΕΓΑΣ για τον κλειστό στίβο. Άρα αυτό στα δικά μου μάτια δείχνει ότι οδεύουμε ολοταχώς. Αυτό είναι τεράστια είδηση. Τεράστια είδηση, δεν το ήξερα. Και πέρασε στα ψηλά, μπράβο, πολύ καλή είδηση. Πέρασε στα ψηλά, εγώ δεν έχω διαβάσει. Και εγώ κρατάω αυτό που μας έχει μεταφερθεί, ότι δηλαδή μιλάμε για τέλος του έτους. Μπορεί να το ετοιμάζουν και σαν εορτασμό για τα 100 χρόνια. Αυτό είναι, το βγάζω το μυαλό μου, έτσι, δεν είναι πληροφορία, δεν ξέρω. Προσπαθώ και κάποιο να τα συνδέσω όλα. Σωστό. Με το κατάλληλο timing. Άρα προχωράμε. Τώρα για τα άλλα, για το Μέγκα και αυτά, ναι, δεν έχω να σχολιάσω κάτι. Εντάξει, το Μέγκα είναι άλλωστε του Μαρινάκη, ο οποίος είναι πρόεδρος ή ιδιοκτήτης του ποδοσφαιρικού τμήματος, το οποίο είναι άλλη εταιρεία. Το ότι είναι Ολυμπιακός για μένα και για σένα δεν σημαίνει ότι είναι και επιχειρηματικά τα συμφέροντα πολλές φορές ίδια. Οπότε, no comments. Σίγουρα, βέβαια, προκαλεί λίγο έτσι, μια πορεία που δεν έχουν έτσι, κάνει κάτι έτσι, να βοηθήσουν. Εντάξει, τώρα για τους βουλευτές, ζήσε μάη μου, φίλε. Καλά, το μπάσκετ τι απήχηση έχει στην Ελλάδα, εντάξει, ας μην γελιόμαστε. Εδώ γυαλά και γυάλα δεν βλέπουμε εξελίξεις. Τώρα για ένα άθλημα στο οποίο το ότι είναι Ολυμπιακός είναι μεγάλος σύλλογος, αλλά δεν είναι, ας πούμε, μια είδηση που θα έχει απήχηση σε πολλούς ψηφοφόρους. Εγώ νομίζω έτσι το βλέπουμε. Μπορεί. Να πω, μια και μας έκανε αυτή την πάσα και για το γήπεδο του NBA που χτίστηκε στην Ελλάδα, ότι εγώ προσωπικά, εντάξει, σίγουρα είναι καλύτερο γήπεδο το ΣΕΦ, το ΆΚΑ, σίγουρα. Μεταξύ μας δεν υπάρχει γήπεδο στην Ελλάδα μπασκετικά που δεν είναι καλύτερο γήπεδο το ΣΕΦ. Δηλαδή, ακόμη και το Παλατάκι καλύτερο το βλέπω, ή τη ΑΕΚ. Οπότε, απλά, πραγματικά, επειδή έκατσα και τον είδα τον αγώνα για να δω τι γίνεται με αυτό το glass floor, εγώ δεν είδα τίποτα που είναι εντυπωσιαστό. Ωραία, δηλαδή περίμενα κάτι πολύ παραπάνω. Περίμενα να δείχνει στατιστικά, περίμενα να δείχνει βίντεο. Δεν είδα τίποτα. Δεν ξέρω αν έχετε άποψη αυτό. Κοίτα, πιστεύω ότι είναι κάτι το οποίο θα εξελιχθεί. Δεν γίνεται έτσι εύκολο. Δεν είναι έτσι εύκολο. Έχω δει glass floor στη Γερμανία ως διαιτητής
δεν είναι εύκολο να μπουν διαφημίσεις, να μπουν διάφορα σχήματα, σχέδια, θα πάρει χρόνο αυτό. Πιστεύω ότι είναι ακόμα, δηλαδή το software ήταν ίσα-ίσα για τις γραμμές και τα βασικά της Μπορεί. Ευρωλίγκας, γι' αυτό είναι Μπορεί. αυτό. Σίγουρα είναι Πάντως όχι κάτι εντυπωσιακό, δεν ήταν κάτι τρελό. Αυτό θέλω Κοίτα να να πω. δεις, είναι το πιο ασφαλές παρκέ που μπορείς να έχεις, παρκέ τέλος πάντων, το πιο ασφαλές πάτωμα στο οποίο μπορεί να παιχτεί μπάσκετ. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό, είναι πάρα πολύ θετική εξέλιξη για το μπάσκετ στην Ελλάδα. Την ώρα του αγώνα πάντως δεν γίνεται να δεις κάτι άλλο. Στα time out ή εκεί, στην στα time out παρουσίαση. περίμενα. Ναι, κοίτα, από το κανάλι της Ευρωλίγκας που δεν διαίκοπτε, ας πούμε στην παρουσίαση παίζανε ωραία βιντεάκια από κάτω. Ναι, Πιστεύω κάτι και εγώ παίχτηκε, θα το βρούνε. Ναι, θα το βρούνε στην σίγουρα. πορεία και Το μακάρι σημαντικό να, είναι ότι μακάρι να γίνει φτιάξανε και σε άλλα πολύ επίπεδα. ωραία τις εξέδρες, έτσι. Ναι, είναι τέλειο το ΑΚ. Αυτή τη στιγμή εγώ Είναι πολύ δεν έχω, μπασκετικό, δηλαδή, το πάρα πολύ. κάνανε μεγαλύτερη κλίση. Θα σου πω, εγώ διαφωνώ σε αυτό. Θα σου πω γιατί διαφωνώ. Διαφωνώ στη λογική ότι το ΆΚΑ, τα πέταλα, είναι μακριά ρε από τον παρκέ. Δηλαδή, μου κάνει εντύπωση γιατί έχει σχεδιαστεί έτσι το ΆΚΑ. Τα πέταλα είναι μακριά από το παρκέ το ίδιο. Δηλαδή, Όχι, πραγματικά γιατί το λες ελπίζω. αυτό? Δεν είναι ελευθερή, δεν είναι ιδέα. Έχει απόσταση, ρε. Τι να Έχει πούμε τώρα κι απόσταση. εμείς που είναι το παρκέ. Συζητάμε, στο λέω, δεν το συγκρίνω πέταλο... με το ΣΕΦ. Το ΣΕΦ είναι το χειρότερο γήπεδο για μένα, μακράν. Όμως το χειρότερο. Μα έτσι αλλιώς δεν έχει γίνει και τίποτα. Τώρα εντάξει, φέτος βάψαμε τα καθίσματα. Μπράβο, ωραία, μεγάλη δουλειά. Θέλω να πω ότι όντως έχουν κάνει δουλειά μέσα, αλλά εγώ προσωπικά περίμενα κάτι πολύ πιο εντυπωσιακό. Τέλος πάντων, ωραία, μην μείνουμε. Απλά ήθελα έτσι να το κάνω μια και ήρθε αυτό το σχολείο από τον Νάρκος. Και να ξέρετε κάτι για το γήπεδο που μου το είπανε άτομα που πήγανε, ότι έχει αποκλείσει έχει αποκλείσει όλο το πάνω διάζωμα από το κάτω. Παλαιότερα δεν μπορείς να περάσεις με τίποτα, έχουν κλείσει τα πάντα. Έχει πάνω τουαλέτες, κηλικία, τέτοια πράγματα για να μην έχει κανένας πρόβλημα και δεν μπορεί κανένας πλέον να πάρει εισιτήριο πάνω και να κατέβει κάτω. Πάντως είναι πολύ ακριβά τα εισιτήρια να πούμε. Δεν το λέω άσχημα για το. Και εμείς είμαι σίγουρος ότι αν κάνουμε γήπεδο ακριβά θα είναι. Δηλαδή προς Θεού. Όμως τώρα 50 ευρώ για να πας στο πάνω μέρος, στο ΆΚΑ, και αν θες να πας και με το γιο σου 100 ευρώ. Εντάξει, παιδιά, ηρεμήστε λιγάκι με τις τιμές. Σε ένα από τα επόμενα podcast θα βγάλουμε λίγο τις τιμές των διαρκείας σε μεγάλες ευρωπαϊκές ομάδες. Αν τις διαβάσετε τι τιμές έχουν διαρκείας, έχω βρει 3 ομάδες μέχρι τώρα, Μπαρτσελώνα και άλλες 2. Θα συνεχίσω την έρευνα να βρω άλλες 5 και να τις συζητήσουμε όλοι σε ένα podcast. Άμα δείτε τις τιμές που έχουν οι άλλες χώρες και με τι μισθούς οι άλλες χώρες, θα πείτε καλά, εντάξει. Εννοείται. Καλά, εντάξει, αυτό που συμβαίνει στην Ελλάδα είναι άνευ προηγουμένου. Ναι, υπάρχει τεράστιο θέμα, αλλά εντάξει, θα το συζητήσουμε μετά. Πάμε λίγο στα ποδοσφαιρικά. Αργύρι, εντάξει, δεν είχαμε Ολυμπιακό, είχαμε Εθνική. Το περίμενες? Καλά, πιστεύω αποκλείεται να το περίμενες, να αρχίσουμε μες στο Wembley. Τι να περιμένω. Εγώ τόσα χρόνια που βλέπω ποδόσφαιρο δεν θυμάμαι ποτέ την εθνική ομάδα να παίζει τόσο καλό ποδόσφαιρο. Όχι να παίρνει αποτελέσματα, όχι να είναι στιβαρή, να παίζει πίσω, να βγαίνει σε αντεπιθέσεις, να παίζει ποδόσφαιρο, να πηγαίνει μέσα στο Wembley και να παίζει ποδόσφαιρο. Δεν θα πω πολλά, να πω καταρχάς συλληπιτήρια στην οικογένεια του George Bardock. Είναι κρίμα νέα παιδιά να φεύγουν με αυτόν τον τρόπο. Εντάξει, συγκλονιστήκαμε όλοι. Όσοι το μάθαμε, δεν έχει σημασία σε ποια ομάδα παίζει. Είναι ένα λυπηρό γεγονός και δεν γίνεται να σε αφήσει αδιάφορο, μιας και είναι ένας γνωστός ποδοσφαιριστής που πριν από μερικές μέρες τον έβλεπες να παίζει εναντίον της ομάδας σου. Όντως, είναι δυσάρεστα πράγματα. Έπαιξε και αυτό το ρόλο του, εννοείται. Οι παίκτες προς τιμήν τους, αντί να επηρεαστούν αγωνιστικά, εννοώ, γιατί δεν γίνεται να μην επηρεαστείς ψυχολογικά, τους βγήκε σε αντίδραση, τους βγήκε σε πείσμα, έκαναν το παιχνίδι της ζωής τους
Κύριε Αλαφούζο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ γιατί βρήκαμε έναν προπονητή στην Εθνική για χρόνια. Ναι, εντάξει, δεν υπάρχει λογική σε αυτό το πράγμα που πήγε και έκανε και όντως τον ευχαριστούμε πολύ γιατί η Εθνική έναν τέτοιο προπονητή χρειάζεται, όχι κυρολόγους. Και τώρα θέλουμε ένα βαθμό, Αργύρη, σωστά. Ένα βαθμό για να περάσουμε, νομίζω. Θέλουμε δηλαδή... ένα βαθμό για να βγούμε πρώτοι. Θέλουμε ακόμη και ήττα, πιστεύω, με ένα γκολ, γιατί νομίζω ότι είμαστε αρκετά καλύτεροι στο goal average, στο συνολικό goal average από τους Άγγλους. Και εκτός από την πρωτιά που θα είναι σημαντική γιατί θα είναι ένα σκαλοπάτι ακόμα για να βρεθείς στην επόμενη διοργάνωση αν δεν τα καταφέρεις από τα προκριματικά, είναι ότι με την πρωτιά ανεβαίνεις και κατηγορία. Σωστό. Δηλαδή του χρόνου θα παίζουμε στην πρώτη κατηγορία με ομάδες όπως η Ιταλία, η Γερμανία, η Γαλλία. Ανεβαίνει το επίπεδο πολύ. Ανεβαίνεις εννοείται και ανεβαίνεις και στα rankings, έχεις καλύτερες κληρώσεις, όλα αυτά είναι αλληλένδετα. Και για να πάμε στα μακάρι σε ένα μήνα να είμαστε πάλι το ίδιο σοβαροί. Δεν είναι εύκολο να κερδίσεις την Αγγλία εδώ μέσα, έχει πολλή ποιότητα, ειδικά από τη μέση και μπροστά. Δεν έχει προπονητή βέβαια. Εντάξει, υπηρεσιακός είναι ο άνθρωπος. Το είπε και ο ίδιος ότι χρειάζεται η ομάδα της Αγγλίας έναν προπονητή καλύτερο από μένα. Εντάξει. Θα το δούμε σε ένα μήνα πώς θα πάει. Στα του Ολυμπιακού μας, εντάξει, μετά από διακοπή για εθνικές ομάδες, συνήθως η ομάδα έχει δείξει ότι δεν είναι και πολύ καλά. Βοηθάει που θα παίξουμε με το Λεβαδιακό. Βέβαια ο Λεβαδιακός έβγαλε το λάδι του Παναθηναϊκού στη δεύτερη αγωνιστική στο ΆΚΑ. Κανένα παιχνίδι δεν θα είναι εύκολο. Ακόμα και οι μικρές ομάδες έχουν ανέβει επίπεδο. Αν δεν είσαι σοβαρός, μπορεί εύκολα να την πατήσεις, όπως την πατήσαμε με τον Πανετολικό. Μην νομίζω ότι ο Λεβαδιακός θα έρθει εδώ μέσα και θα παίξει όπως με τον Παναθηναϊκό, που ήταν από τη μέση και μπροστά ψηλά στο γήπεδο. Εγώ βλέπω ότι θα παίξει ταμπούρι, γιατί βλέπει και αυτός ότι έχουμε θέμα στην οργάνωση του παιχνιδιού. Ας ελπίσουμε παίχτες όπως ο Γουίλιαν, ο Ολιβέιρα και ο Τούρκος ο Γιαζίτσι να μπουν γρήγορα στο κλίμα, γιατί στην οργάνωση του παιχνιδιού έχουμε θέμα και δείχνει η ομάδα ότι πέραν της πίεσης ψηλά, της ανάκτησης της κατοχής, δεν έχουμε τρόπο να κάνουμε οργανωμένη επίθεση καλά. Ωραία. Sorry που το πάρω πιο γρήγορα, αλλά προς το παρόν, όσο μπορούμε να το κρατήσουμε, να μην ξεπεράσουμε μια ώρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Ευχαριστούμε όσοι το κατεβάσουν και όσοι το ακούσετε τις επόμενες μέρες. Το επόμενο podcast θα βγει την επόμενη Δευτέρα στις περίπου 11 η ώρα το βράδυ. Πριν κλείσουμε, μια σειρά για όποιον θέλει να επενδύσει αυτήν την εβδομάδα και να τη δει, είναι το The Offer. Είναι μια σειρά που ουσιαστικά είναι μια σεζόν και δείχνει πώς γυρίστηκε το Godfather σαν ταινία. Δηλαδή έχει ηθοποιούς που παίζουν τον ρόλο του Κόπολα, του Μπράντο, του Πατσίνο, και εξηγεί πόσο δύσκολο ήταν να βγάλουν εκείνη την εποχή αυτή την ταινία που για πολλούς, μεταξύ και εμένα, είναι η καλύτερη τριλογία που έχει βγει ποτέ ταινιών. Αν θέλετε, The Offer λέγεται, νομίζω το έχει το Netflix, αν θυμάμαι καλά. Επενδύστε λίγο το χρόνο σας, δείτε τα επεισόδια. 10 επεισόδια έχει και θα σας αρέσει. Δεν βγήκε τώρα, έχει βγει πριν 3 χρόνια. Μιας και είπες για σειρές, αν μου επιτρέπετε, να πω ότι ξεκινάει στον Sky, αν δεν κάνω λάθος, μια πολύ ωραία σειρά ντοκιμαντέρ του Παπαχελά, που έχει σχέση
με την εισβολή σήμερα, με την εισβολή στην Κύπρο, το ρόλο που έπαιξε η Χούντα τότε, πιστεύω ότι θα είναι κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον Όντως. για τον κόσμο που δεν ξέρει τι έχει γίνει, να δει, γιατί τώρα τελευταία στην απέναντι μπασκετική αντίπαλό μας έχουν γίνει λίγο τα πράγματα περίεργα. Όντως. Ναι, όντως. Αυτό ξεκίνησε σήμερα. Κατάλαβε. Ξεκίνησε σήμερα στις 9 αυτό και θα βγαίνει κάθε Δευτέρα γι' αυτό. Μπορείτε να το ακούτε λίγο πριν μπείτε. Εμείς 11 η ώρα θα βγαίνει το επεισόδιο, οπότε προλαβαίνετε να δείτε το επεισόδιο και μετά να ακούσετε το podcast μας. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ τον Αργύρη που ήταν εδώ η πρώτη φορά. Αργύρη, καλορίζικος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τον Γιώργο τον Πουλίδη. Ευχαριστώ παιδιά, να είστε καλά. Καλή συνέχεια και τα λέμε σύντομα. Και φυσικά τον Νίκο Red Masai από το νησί πλέον. Από το νησί μας ακούς. Γεια χαρά παιδιά, ό,τι ώρα μας ακούτε, καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Ευχαριστούμε όλους. Καλή συνέχεια.